Στα περισσότερα σπίτια, το χαλί είναι μακράν η μεγαλύτερη δεξαμενή σκόνης, ακόμα και η επένδυση από κάτω. Το χαλί τραβάει τη σκόνη πάνω του σαν σφουγγάρι. Και όπου υπάρχει σκόνη, υπάρχουν ακάρια που έτσι και είσαι και άτομο αλλεργικό, την έβαψες. Τα ακάρια είναι γνωστό πως βλάπτουν σοβαρά την υγεία και υπάρχουν σχετικά βίντεο στο κανάλι. Περνά αρχικά το χαλί με την ηλεκτρική σκούπα και στη συνέχεια ψέκασέ το με μαγειρική σόδα. Άφησε να δράσει μερικές ώρες ή καλύτερα όλο το βράδυ και το πρωί το περνάς ξανά με την ηλεκτρική σκούπα. Η μαγειρική σόδα θα σκοτώσει τα ακάρια και θα απαλλάξει το χαλί από τυχόν δυσάρεστες οσμές. Και βέβαια υπάρχει σχετικό βίντεο για τη μαγειρική σόδα στο κανάλι. Για να καθαρίσει εύκολα η λεκάνη με την άμμο της γάτας, τυλίξτε την με πλαστική σακούλα πριν βάλετε μέσα την άμμο. Για την άμμο της γάτας υπάρχει και άλλο βίντεο στο κανάλι. Ο ανεξίτηλος μαρκαδόρος που θα καταλήξει σε λάθος χέρια θα αφήσει σημάδια σε σημεία που δεν θέλεις. Αυτά τα σημάδια μπορείς να τα καθαρίσεις με ένα πανάκι που θα έχεις βρέξει με λίγο λάδι. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να ξεβουλώσεις τη λεκάνη της τουαλέτας, όπως έχουμε ήδη αναφέρει σε σχετικό βίντεο. Υπάρχει όμως άλλο ένα κόλπο, απλό, δοκιμασμένο και αποτελεσματικό. Το μόνο που θα χρειαστείς είναι διάφανη μεμβράνη κουζίνας. Κάλυψε με μεμβράνη τη λεκάνη της τουαλέτας. Αφού καλύψεις τη λεκάνη καλά, τότε τράβηξε το καζανάκι. Τραβώντας το καζανάκι θα διαπιστώσεις ότι η μεμβράνη φουσκώνει. Σπρώξε την με τα χέρια προς τα κάτω, αφαίρεσέ την και θα διαπιστώσεις ότι η λεκάνη ξεβούλωσε. Όταν θα καλύψεις τη λεκάνη με τη μεμβράνη, φρόντισε να την καλύψεις πολύ καλά για να μην περνάει αέρας. Το ταψί το λερωμένο θα καθαρίσει τέλεια αν το ψεκάσεις αρχικά με μαγειρική σόδα, ρίξεις από πάνω ξύδι και τα αφήσεις να δράσουν για 5 λεπτά. Και επειδή το ξύδι είναι πολύ εργαλείο, δείτε και το σχετικό βίντεο στο κανάλι. Στη συνέχεια, με νεράκι και μια βούρτσα ή σφουγγάρι, το τρίβεις και θα λάμψει. Αν το ταψί είναι πολύ βρώμικο, θα χρειαστεί να επαναλάβεις. Και να το ταψί όπως ήταν πριν και όπως έγινε μετά. Για να καθαρίσεις καλά τα τζάμια ή τους καθρέφτες, θα φτιάξεις το μαγικό καθαριστικό με τα εξής υλικά. 1,5 φλιτζάνι νερό, 1,5 κουταλιά σούπας άσπρο ξύδι, 3 σταγόνες αιθέριο έλαιο μέντας, 1,5 κουταλιά σούπας ενόπνευμα εντριβής. Ανακατεύεις όλα τα υλικά και τα βάζεις σε μπουκάλι ψεκασμού. Χρησιμοποιώντας αυτό το υγρό, τα τζάμια και οι καθρέφτες θα λάμψουν όσο ποτέ. Στο κανάλι θα βρείτε βίντεο για τη μέντα και τις πολλές της ιδιότητες, καθώς επίσης και 12 κόλπα για να έχετε πάντα πεντακάθαρα τζάμια. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.